Γεια σας, στο βίντεο αυτό θα παρουσιάσουμε μια νέα λειτουργικότητα του LangDesk, η οποία είναι η εξαγωγή κειμένου από εικόνα και η περαιτέρω αναζήτηση πληροφοριών σε αυτό. Αρχικά βεβαιωνόμαστε ότι έχουμε ενεργοποιήσει τη λειτουργικότητα από την αντίστοιχη επιλογή, η οποία είναι αυτή εδώ πέρα. Έπειτα εισάγουμε ένα PDF που περιέχει εικόνες με κείμενο. Για παράδειγμα, εδώ έχουμε ένα PDF που περιέχει μια σελίδα από ένα σκαναρισμένο συμβόλαιο και το κείμενο που βλέπετε είναι υπομορφή εικόνας. Πάμε να το εισάγουμε στο LangDesk και να του κάνουμε μία ερώτηση. Μιας και μιλάμε για συμβόλαιο, θα του ρωτήσουμε τι γίνεται σε περίπτωση διαφωνίας. Πάνω βλέπουμε την απάντηση που μας έχει δώσει το ChatGPT, το οποίο λέει ότι σε περίπτωση διαφωνίας η διαλυτική ρήτρα bla bla bla, και παρακάτω βλέπουμε τα τμήματα του κειμένου, τα οποία ήταν σχετικά με την ερώτηση που κάναμε και πάνω στα οποία πάτησε το ChatGPT για να μας δώσει την απάντηση. Η λειτουργικότητα αυτή περιέχεται στην ανανεωμένη έκδοση του LangDesk, την οποία μπορείτε να κατεβάσετε δωρεάν από την ιστοσελίδα technosis.gr. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Σύντομα μαζί σας με νέες πιο ενδιαφέρουσες λειτουργικότητες.